Γεια σου, γεια. Υγεία μου, πολλά σου παγόρι μου, πάτε πιο χρόνου και του χρόνου είμαστε καλά. Άντε, να σε δω του χρόνου, όχι έτσι. Πόσα. Πιο γέρο. Πριν του χρόνου. Πιο γέρο τον είδεις. Δεν θα λέμε το χάμα. Χωρίς γένια, χωρίς γένια θα το κάνει. Γένια πώς δεν θα τον είδεις. Πες το. Όχι, με τα γένια Πάμε να το δούμε το βράδυ. Τώρα, τι το βράδυ. Μιλάμε για το Σταύρο. Πάμε. Το Σταύρο, ρε παιδί. Πάμε τώρα, παιδί μου. Το τι μηχάνημα ο Σταύρος. Ο Σταύρος πάνε το δείχνει στο τηλεβίζιο. Έχει τηλεόραση. Στην τηλεόραση, παιδί. Πεντέχρο. Ωραία. Είναι ωραίο πιάνο το νούμερο. Πήγαμε χθες κάτω και δεν ξέρω. Είδα τα παιδιά εγώ. Μα δεν γίνεται Τους αδερφούς. πόσο πάει το εισιτήριο. Παίρνεις ή μας κοροϊδεύεις τώρα. Κάτσε να το πιάσονται. Γιατί δεν με το έχεις φτιάξει ακόμα. Στέλνει προθέρμανση. Παπαχρήστο, χρόνια πολλά. Δεν ήρθες πίσω στον Βασίλη. Ήρθες. Ο στάρ της ημέρας. Έρθεις μέσα. Πες σε καμία να πούμε τι να στο πάρω ωραία, έτσι. Να πούμε, ναι. Να πούμε, τα κάναμε. Τα κάνατε. Να το ψάξουμε και να το πάρεις καλυμμένο. Έτσι, μπράβο. Και να το ζυγίσουμε και Να σε πάρω και λίγο. Τόσο σου άρεσε. Γιατί πάμε να τον πάρουμε. Τι. Είχε μας πει Θα σε πιάσω λίγο. τόσο άρεσε. Μοναχός μη το κατάδε, το φτιάξε. Το έστω να το βάλει στο πλαστή. Και βγαίνει 125 κιλά. Είναι αυτά με το κλείστρο. Άρα είναι 125, πόσο 120. 120. Είχε και κομπρία στα νύχια. Λοιπόν, το κοπάνισε. Πάμε προς Αλβάνο. Αν το δούμε τώρα κιόλας. Πάμε. Πάμε. Τούτο, το φρέσκο. Εντάξει. Εντάξει. Λούι, Πάμε να το δούμε. πάμε πάνω. Πάμε να το δούμε τώρα. Τώρα, κατευθείαν.